Γεια σας, λέγομαι Βασίλης, για όσους δεν με γνωρίζουν. Έχω αυτό το NC από το 2015. Βρίσκομαι στον ημιτό, στην κλασική τυχομάτινη διαδρομή που πάει από τις Κεραίες κάτω, στην Παιανία, βγαίνει αν θέλεις. Και σήμερα είναι επαιτειακή ημέρα, έφτασα τις 400.000 χιλιόμετρα όπως βλέπετε, απροβλημάτιστα. Με πάρα πολύ χώμα. Με το συγκεκριμένο όχημα γύρισα τα 200 ψηλότερα βουνά της Ελλάδας και άλλα φυσικά από χώμα και τα περπάτησα μετά φυσικά μέχρι τις κορυφές. Και αυτό είναι το long term test, θα μπορούσε να πει κανείς. Έχω σημειωμένα κάποια πραγματάκια που έγιναν, γιατί εντάξει ουσιαστικά ζημιές δεν έχει βγάλει, δεν με έχει αφήσει ποτέ δηλαδή το όχημα. Καταρχήν από αναρτήσεις στις 60.000 χιλιόμετρα τα μπροστινά, τα ελαττήρια, επειδή ήταν πάρα πολύ μαλακά, αλλάχτηκαν με Öhlins. Έκτοτε, εντάξει, μόνο σέρβις γίνεται στο μπροστινό, δηλαδή μόνο λάδια ας πούμε αλλάζω, δεν έχει χρειαστεί κάτι. Κάποια στιγμή όταν στις 300.000 χιλιόμετρα είχαν κάποια φθορά οι οδηγοί μέσα, αλλάχτηκαν, εντάξει αυτό προβλέπεται στο σέρβις ούτως ή άλλως. Μετά από πολλές χιλιάδες χιλιόμετρα λιώνουνε και χρειάζονται αλλαγή, δεν είναι κάτι, είναι φυσιολογική φθορά. Στις 150.000 χιλιόμετρα περίπου μου έκανε κάτι κοψίματα όταν πέρναγα από νερά. Δηλαδή όταν πέταγε η μπροστινή ρόδα νερά στα μπουζί, τα οποία βρίσκονται εκεί, μου έκανε κάποιο κόψιμο. Τελικά βρήκαμε ότι είχε φθορά η μία μπουζόπιπα, η οποία προφανώς έγινε από μαλακία του μηχανικού, γιατί τώρα σκεφτείτε 400.000 χιλιόμετρα, η άλλη μπουζόπιπα είναι μια χαρά. Δεν έχει χρειαστεί αλλαγή. Κάποια μαλακία τώρα το είχαν ζωρίσει στο βάλε βγάλε ας πούμε, τον μπουζί. Και ίσως πέρναγε λίγη σκόνη, λίγο νερό. Μέσα πέρναγε νερό προφανώς γιατί μου έκανε κοψίματα, ειδικά όταν πέρναγα από λακκούβες. Αλλάχθηκε αυτή η μπουζόπιπα. Ο μηχανικός τότε με είχε τρομάξει λίγο με τη ζάντα, την πίσω, γιατί λέει το ρουλεμάν έμπαινε πολύ εύκολα. Και βρήκα μια άλλη ζάντα, μια μεταχειρισμένη, μαζί με τη δισκομπλακά της, για να την έχω καβάτζα. Την άλλαξα, τη ζάντα τότε, τη βάλαμε ρε παιδί μου. Τελικά μάλλον τσάμπα με τρόμαξε, γιατί να, ας πούμε και αυτή εδώ τώρα έχει από τότε 250.000 χιλιόμετρα, έχω την ίδια ζάντα δηλαδή από τότε, την οποία την είχα πάρει και μεταχειρισμένη, ποιος ξέρει πόσα είχε. Και εντάξει, πάλι μπαίνει εύκολα το ρουλεμάν. Δεν μου κάνει κάτι εμένα το μηχανάκι προσωπικά, δηλαδή δεν καταλαβαίνω κάποια διαφορά. Μπορεί να μπαίνει εύκολα το ρουλεμάν, αλλά δεν έχει τόσο τζόγο για να πεις ότι σου κουνάει. Οπότε το έχω αφήσει έτσι, μια χαρά είναι. Τώρα αν χρειαστεί κάποια στιγμή, ίσως χρειαστεί μια άλλη ζάντα ή επισκευή σε αυτήν στη φωλιά, εκεί πέρα που εδράζεται δηλαδή το ρουλεμάν. Εντάξει, δεν είναι κάτι περίεργο. Ή μπορεί να βάλω την παλιά που έχει λιγότερα χιλιόμετρα, που με έβαλε και την άλλαξα τζάμπα, την έχω ακόμα την παλιά. Στις 190.000 χιλιόμετρα άλλαξα τεντοτήρα και καδένα. Άκουγα ένα θόρυβο όταν κατέβαινα με ταχύτητα χωρίς γκάζι, κάποιες κατηφόρες, άκουγα ένα θόρυβο από μέσα, σαν να κάνει ένα τακ ας πούμε. Και τελικά ήταν και στο ρελαντί όταν το έβαζα λίγο, ακουγόταν λίγο στην αρχή, μετά ζεσθενόταν, ήταν κομπλέ. Το άλλαξα, τότε τεντοτήρα και καδένα, και έκτοτε, δηλαδή έχει τώρα 210.000 χιλιόμετρα, ούτε ακούγεται ούτε τίποτα. Δεν ξέρω τώρα τι έχει γίνει. Να είχε παραπάνω χιλιόμετρα, γιατί αγοράστηκε μεταχειρισμένο, να είχε παραπάνω χιλιόμετρα το NC συγκριτικά με τότε. Δηλαδή, συγκριτικά με αυτό που νόμιζα, να έχει 50, ξέρω εγώ, αντί για 25, δεν ξέρω. Πάντως, μέχρι στιγμής
δείχνει ότι δεν έχει κάνει κάτι. Μπορεί ο προηγούμενος να κάνει καμιά μαλαγία, να μην έβαζε καλά λάδια μέσα, δεν ξέρω. Μετά στις 230.000 χιλιόμετρα η δισκόπλακα η πίσω εμφάνισε κάποιες ρογμές, σταδιακά φυσικά, έτσι, εντάξει, δεν έγινε από τη μία μέρα στην άλλη, είχε φθορά και την πήγα μέχρι τέλους, ας πούμε, και άλλαξα πίσω δισκόπλακα στις 230.000 χιλιόμετρα, μια μεταχειρισμένη βρήκα και έβαλα και την Öhlins πίσω, την ολόκληρη κομπλέ στις 230.000 χιλιόμετρα, και επί τη ευκαιρία άλλαξα και το μοχλικό, το οποίο είχε γίνει, πετρώνει δηλαδή το μοχλικό, μετά από κάποια χιλιόμετρα γίνεται πιο σοβράκο και ουσιαστικά σαν να δουλεύει μόνο από την ανάρτηση, αλλά γίνεται και πιο σφιχτό το μηχανάκι. Δηλαδή εμένα προσωπικά για τα γούστα μου το προτιμώ να είναι πετρωμένο το μοχλικό μετά από χιλιόμετρα, και δεν βυθίζεται και πάρα πολύ στους χωματόδρομους όπως έχετε δει. Εντάξει, σπάνια θα βρω κάτω, εντάξει, μόνο σε πολύ δύσκολα, λόγω εντάξει μικρής απόστασης από το έδαφος που έχει, αλλά και πάλι δύσκολα, ακόμη και εγώ που είμαι κοντά στα 100 κιλά, δύσκολα θα βρει κάτω το NC, θα κουμπίσει, γιατί δεν φυθίζεται και πάρα πολύ. Το δουλεύω λίγο σφιχτό, ας πούμε, τώρα, δεν το έχω αλλάξει το μοχλικό. Θεωρητικά για περισσότερη άνεση χρειάζεται αλλαγή με καινούριο ή επισκευή του ήδη υπάρχοντος. Δεν με απασχολεί, δεν κάθομαι να ασχοληθώ, είναι μια χαρά, δουλεύει μια χαρά στα γούστα μου, δηλαδή όπως θέλω. Εντάξει, είμαι συνηθισμένος και λίγο πιο από Supersport μηχανάκια, οπότε δεν ασχολούμαι περαιτέρω με αυτό, είναι μια χαρά, δουλεύει. Μετά άλλαξα στις 275.000 χιλιόμετρα για πρώτη φορά δίσκους συμπλέκτη, γιατί πατινάριζε, και τους άλλαξα. Δεν θυμάμαι πια, έβαλα κάποιους aftermarket, δεν έβαλα τους μαμά και άλλαξα μόνο τους fiber τους δίσκους. Οι μεταλλικοί μετρήθηκαν και ήταν μια χαρά. Δεν χρειάστηκαν αλλαγή δηλαδή. Οπότε το έχω από τότε έτσι, και τότε καθάρισα και βγήκε η τρόμπα βενζίνης για πρώτη φορά, γιατί δεν ανέβαζε πάνω από 5.000 στροφές. Είχε μπουκώσει δηλαδή, είχε βουλώσει, είχε πάρα πολύ μούργα μέσα, χώμα. Η βενζίνη, με τις πολύ καλές βενζίνες που έχουμε στην Ελλάδα, τα ξέρετε, και καθαρίστηκε μια χαρά, το μοτεράκι ήταν μια χαρά, δεν χρειάστηκε, δεν μου έχει κάψει ποτέ τίποτα, μόνο 2 λάμπες μπροστά το φώτα, γενικά δεν έχει χαλάσει κάτι. Τώρα εντάξει, ωραία τα Honda, δεν λέω, αλλά μην πέσεις. Άμα πέσεις, αυτό εδώ το κομμάτι έχει 260 ευρώ, για να καταλάβετε, μόνο αυτό εδώ το κομματάκι. Είναι, μην πέσεις. Ψάχνω να βρω κανένα μεταχειρισμένο, δεν βρίσκω, εδώ και 2 χρόνια. Εντάξει, μπορεί να το επισκευάσω αυτό, γιατί υπάρχουν και μάστορες που κάνουν αυτή τη δουλειά. Θα δούμε. Εντάξει, από τη στιγμή που το βάζω και χώμα και η πτώση η επόμενη πιθανότατα είναι σχεδόν βεβαίη, 99%. Εντάξει, δεν το αλλάζω, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, μπορώ να το διαλύσω πάλι. Στις 297.000 χιλιόμετρα άλλαξα. Είχε ξεκινήσει το κοντέρ και δεν έδειχνε κάποιες φορές. Κάποιες φορές έδειχνε, κάποιες φορές δεν έδειχνε, και μου άναβε το λαμπάκι το check engine ότι υπάρχει μια βλάβη, ας πούμε, και τελικά ήτανε εδώ μέσα είναι ένας αισθητήρας ταχύτητας που διαβάζει από το σασμάν. Και αυτός τώρα κάποια στιγμή, μετά από τα χιλιόμετρα, από τον ταμπαντούμπα, από τους χωματόδρομους, από τις λακκούβες κτλ, ξεκινάει και ξεκολλάει η φύσα από μέσα που έχει τα καλώδια. Το είδα σε έναν φίλο που είχε ένα ROX και είχε πάθει το ίδιο. Αυτός το επισκεύασε. Εγώ βρήκα ένα μεταχειρισμένο και το άλλαξα με 30 ευρώ. Εντάξει, δεν ήταν κάτι σπουδαίο. Νομίζω έχει γύρω στα 150 καινούριο αυτό. Αλλά επισκευάζεται αυτό, γιατί του βάζεις κόλλα. Δηλαδή το ανοίγεις και μπαίνει κόλλα εποξική και δουλεύει κανονικά μετά. Κακώς δηλαδή το πετάξα. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν ήταν κάτι τραγικό. Στις 344.000 χιλιόμετρα διαλύθηκε το ρουλεμάν της γραναζιέρας. Το ρουλεμάν της γραναζιέρας
Δηλαδή μου έκανε στον δρόμο, είχε μπόσικα. Ευτυχώς ήμουν στην Αθήνα, γιατί άμα ήμουν σε βουνό θα είχα μείνει, δηλαδή δεν θα μπορούσα να συνεχίσω. Στις 344.000 χιλιόμετρα αυτό. Επειδή ήμουνα το μοναδικό NC και έχει ένα συγκεκριμένο τύπο ρουλεμάν, δεν βρήκε ο μηχανικός, δεν υπήρχε εδώ πέρα στην Ελλάδα έτοιμο παράδοτο, ούτε ο Σαρακάκης δεν είχε φέρει δηλαδή Honda. Και κάναμε μια πατέντα με αποστάτη, άλλο ρουλεμάν με αποστάτη, και το αλλάξαμε αυτό, το αλλάξαμε το ρουλεμάν αυτό. Άντεξε, αλλά το χρειάστηκε να το ξαναλλάξω. Άντεξε μέχρι τις 392.000 χιλιόμετρα. Είχα παραγγείλει το μεταξύ ένα γνήσιο ρουλεμάν γραναζιέρας και το άλλαξα. Στις 392.000 χιλιόμετρα. Είχε λίγο μπόσικο, δεν μ' άρεσε, δηλαδή κουνιόταν ίσα ίσα το γρανάζι. Και ήταν καλή ιδέα να βάλουμε το, εφόσον το είχαμε παραγγείλει, 50 ευρώ αυτό το είχαμε παραγγείλει απ' έξω, το ρουλεμάν της γραναζιέρας. Αυτό το πιο απίστευτο από όλα ήταν ότι η δισκόπλακα δεν είχε αλλάξει ποτέ. Νομίζω ότι περισσότεροι θα είδατε το βίντεο το τελευταίο που είχαν βάσει με τη δισκόπλακα. Είχε δόντι, αλλά μια χαρά μου δούλευε, δεν είχα πρόβλημα και την άλλαξα στις 370.000 χιλιόμετρα με μια μεταχειρισμένη που βρήκα. Εντυπωσιακό το ότι έβγαλε τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα αυτή η δισκοπλάκα, δηλαδή. Εντάξει, δηλαδή πραγματικά είναι λίγο απίστευτο. Εντάξει, δεν πατάω και πολύ φρένο με αυτό το μηχανάκι, γιατί εντάξει, είναι. Ούτε τα γκάζια έχει τα χοντρά. Ελαφρύ είναι λόγω το ότι είναι δικύλινδρο, πέφτει πιο γρήγορα στη στροφή, δεν πατάς τόσα φρένα, έχεις παραπάνω φόρα, κάνεις μόνο ένα δαγκωματάκι δηλαδή. Δεν είναι όπως τα τετρακύλινδρα τώρα που πατάς φρένα τώρα και προσπαθείς να φρενάρεις και να μην φύγεις πάνω από το μηχανάκι. Ναι, ήταν εντυπωσιακό αυτό για τη δισκοπλάκα, πολύ ποιοτική εν τέλει. Και έβαλα μια απομεταχειρισμένο πάλι, η οποία ήταν μια χαρά, φαινόταν δεν είχε πολλά χιλιόμετρα. Στα 384.000 χιλιόμετρα είχα μια μικρή διαρροούλα, όχι λίγο νωρίτερα την είχα τη διαρροούλα, περίπου 5-10.000 χιλιόμετρα νωρίτερα, μια πολύ μικρή διαρροή. Έβλεπα κάποιες σταγόνες παραφλού από τη μέση, εδώ, από τη μέση κάπου, και το πήγα σε. Λέω εντάξει, δεν έχει αλλάχθει τίποτα στο ψυγείο, εννοείται. Δηλαδή, εντάξει, μόνο υγρά παραφλού κάθε όποτε το θυμηθώ. Και το πήγα σε ειδικό μάστορα που φτιάχνει ψυγεία. Μου το έλυσε ο άνθρωπος και τελικά δεν είχε τίποτα. Απλά είχε εδώ μια βάση η οποία έγινε σόβρακο. Κεντρική βάση, ένα σαν λαστιχένια, σαν συνεμπλόκ ας πούμε. Είναι σαν μια λαστιχένια σκληρή, έχουν και τα αυτοκίνητα τέτοια, μου είπε. Που αυτή σιγά σιγά με τους κραδασμούς, με τις λακκούβες και τα λοιπά γίνεται σοβρακό, και φυσικά με τις θερμοκρασίες και με τον καιρό, δηλαδή αποπολυμερίζεται ας πούμε το υλικό και έγινε σόβρακο. Πολύ φθηνή η εντός αγωγικών ζημιά αυτή, με 30 ευρώ μαζί με τα υγρά μου το έφτιαξε ο άνθρωπος, πολύ καλός. Και σε γενικές γραμμές δεν είχα να πω κάτι άλλο. Αυτά είναι δηλαδή αυτά που έχω κάνει στο μηχανάκι, δεν έχει αλλάχτεί τίποτα. Ό,τι έχει αλλάχτεί είναι αποτέλεσμα φθοράς λόγω χιλιόμετρων. Δεν έχει χαλάσει κάτι, τα ποινία είναι ακριβώς έτσι όπως ήταν, δηλαδή δεν έχω πειράξει τίποτα, δεν έχει βγάλει ποινία το μηχανάκι 400.000 χιλιόμετρα, είναι απίστευτο. Ανορθωτές τίποτα, που κάποτε, όπως ξέρετε όλοι, υπήρχαν κάποια θεματάκια με κάποια παλιά Αφρικα, Twin, τα παλιά τα 7,5. Ναι. Τώρα από λάστιχα, εντάξει, τώρα ο καθένας κάνει ό,τι νομίζει, εγώ βάζω 150-70-17 πίσω, για τους χωματόδρομους με το ψηλότερο προφίλ προσφέρει έτσι μια καλύτερη άνεση και μια καλύτερη πρόσφυση φυσικά σε σχέση με τα ασφάλτινα, δεν το συζητάμε. Κάποτε έμπαινα με ασφάλτινα έτσι πριν το 2018. Μπροστά φοράω STR, Pirelli. Εντάξει,
Δεν είναι ό,τι καλύτερο σε σχέση με το TAF KC80 ας πούμε, αλλά κάνει τη δουλειά. Σε γενικές γραμμές αυτά. Εντάξει, τούμπες πολλές, δεν το συζητάμε στο χώμα, εντάξει, είναι δεδομένο. Τουλάχιστον δεν έχει, δηλαδή εγώ δεν περίμενα ποτέ τότε, ας πούμε, όταν το αγόρασα, εντάξει, δεν το πήρα για αυτή τη χρήση, έτσι προφανώς. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα αντέξει, δηλαδή εγώ σκεφτόμουν ότι θα το κρατήσω 2 χρόνια και θα έχουν σπάσει τα πάντα από πλαστικά, βάσεις πλαστικών, τα πάντα, δηλαδή δεν θα μείνει τίποτα. Τελικά όμως έβλεπα ότι πέρναγε ο καιρός και τα χιλιόμετρα και έμενε ίδιο για παράλλαχτο, ας πούμε, και το μοτέρ και τα λοιπά, δεν καίει λάδια καθόλου, δηλαδή τα άφησα την άλλη φορά 16.000 χιλιόμετρα, το είδατε το βίντεο, όσοι δεν το είδατε ανατρέξτε στα πρόσφατα βίντεο. Τα λάδια τα άλλαξα μετά από 16.500 χιλιόμετρα και ήταν τζάμι, δηλαδή δεν καίει λάδι καθόλου, δεν ασχολείσαι. Ναι, δηλαδή απλά δεν ασχολούμαι. Δηλαδή μόνο βενζίνη για 400.000 χιλιόμετρα και με θεωρώ σκληρή χρήση. Δηλαδή τώρα εντάξει, βλέπετε τι χωματόδρομους κάνει αυτό το μηχανάκι και εντάξει δεν μου έχει δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή οι ζάντες δεν περίμενα να έχουν επιβιώσει. Είναι απίστευτο ας πούμε αυτό το πράγμα. Μέχρι και τη ζελατίνα την τουριστική έχω, ξέρω εγώ, τη Honda με το φρυδάκι από πάνω. Και αυτό έχει γίνει από τούμπα φυσικά, έτσι. Δεν έχει γίνει από τους χωματοδρομούς, από τους κραδασμούς δηλαδή. Από τούμπα έχει σπάσει και έχει μείνει έτσι, γιατί είναι καλό το υλικό, η αλήθεια είναι αυτή. Είναι πολύ καλό το υλικό που βάζουν. Σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Στα 189, αυτό το αφήνω για το τέλος, γιατί είναι και αυτό κάτι απίστευτο. Στις 189.000 χιλιόμετρα που άλλαξα και τον τύρα και την καδένα, έκανα και ένα check βαλβίδες, οι οποίες ήταν μια χαρά. Τις είχα κοιτάξει την προηγούμενη πριν 100.000 χιλιόμετρα πριν. Δηλαδή, όταν το αγόρασα, κοίταξα μια φορά σε 96.000 χιλιόμετρα βαλβίδες, μία στις 189.000 χιλιόμετρα και μέχρι σήμερα δεν έχω κοιτάξει καν βαλβίδες, δεν έχω κάνει καν check. Μια χαρά δουλεύει, το ακούσατε και πριν, το ακούτε και στα βίντεο. Εντάξει, μπορεί να μην αποδίδει τέλεια όπως θα έπρεπε. Λέμε τώρα ρε παιδί μου, άμα ανοίξω με ένα αντίστοιχο 700, που το οποίο έχει κάνει τσεκ ας πούμε. Εντάξει, μπορεί να μην δει, αλλά δεν κινδυνεύεις από κάτι, δηλαδή αυτό είναι το θέμα. Δείχνει δηλαδή ότι δεν έχει θέμα, χαμηλόστροφο είναι. Πολύ δύσκολο τώρα δηλαδή τώρα να πάθεις πρόβλημα. Αυτό. Να είστε καλά. Τώρα άμα ξέχασα κάτι, δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάτι, αυτά είναι ουσιαστικά, δεν έχω κάνει κάτι στο μηχανάκι, δεν έχει χρειαστεί κάτι. Άμα έχετε κάποια απορία, γράψτε κάτω στα σχόλια, θα σας απαντήσω, τα κοιτάω ένα-ένα. Να είστε όλοι καλά, πάντα όρθιοι, αυτό είναι το σημαντικότερο, να πηγαίνουμε τις εκδρομές μας και να γυρνάμε όρθιοι και να ευχαριστιόμαστε φυσικά ο καθένας τη μοτοσυκλέτα που έχει. Είχα διάφορες μοτοσυκλέτες, έκανα διάφορες χρήσεις, από πίστα μέχρι ταξίδια, μέχρι γρήγορη οδήγηση στο δρόμο. Τώρα κάνω κάτι άλλο, κάνω κάτι διαφορετικό. Μπορεί σε κάποια χρόνια να κάνω πάλι κάτι διαφορετικό. Το θέμα είναι να ευχαριστιέσαι αυτό που κάνεις, να είσαι πλήρης και πάνω απ' όλα να είσαι υγιής. Οπότε πάντα όρθιοι, υγεία, να είμαστε καλά και θα τα λέμε. Γεια χαρά.